Chinese Ninjas came in. Για να δούμε. Για να δούμε. Τρελάθηκε το μυαλό μου. Λοιπόν, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε, θα βγει ένα καινούργιο επεισόδιο με ένα καινούργιο game, το οποίο λέγεται Game Dev Tycoon. Ωραία, λοιπόν, το Game Dev Tycoon είναι ένα game το οποίο είναι ουσιαστικά simulation μιας εταιρείας η οποία βγάζει games, δηλαδή παράγει games σαν την Valve ή σαν την EA ή ξέρω εγώ οποιαδήποτε αντίστοιχη θέλετε. Μικρό game, 100 MB. Από εκεί και πέρα σαν story έχει όλη την ιστορία γενικά με τις consoles, με τις εταιρείες, με τα games που βγήκαν, με την Nintendo, με την... Τα πάντα έχει, τα πάντα. Με αλλαγμένα νόματα βέβαια για πνευματικά δικαιώματα και όλα σχετικά. Είναι καλή φάση, δηλαδή εντάξει, καλό είναι, δύο άτομα το βγάλαν. Και αυτό, το πρώτο του game και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πιστεύω εντάξει, εμένα μ' άρεσε. Ξέρω. Λοιπόν, καλά, εντάξει, τα tutorials τώρα μην τα δούμε. Είναι τζάμπα. Θα σας λέω εγώ στο περίπου τι παίζει. Λοιπόν, skip tutorial. Λοιπόν, αυτό που λέει ουσιαστικά, θα κάνουμε develop μια εταιρεία η οποία θα βγάλουμε, θα κάνουμε revolution στο PC. Στο PC, έτσι συγκεκριμένα, μέσα σε 30 χρόνια. Και θα φτιάξουμε Elite Dream Company. Για να δούμε τι θα φτιάξουμε, έτσι. Λοιπόν, best selling games, λοιπόν. Ναι, καλά, λοιπόν. Εντάξει, οκ. Ονομάσουμε την εταιρεία. Θα την πούμε Stalcom. Έτσι. Stalcom TM. Ξέρω εγώ. Καλό είναι και το TM. Και ο δικός μας θα είναι ο Ned. Ned, όχι Stark. Ned Nerde. Ned, Ned the Nerde, έτσι. Λοιπόν, θα είναι... Τι μα πήγε, για να δούμε. Θα είναι αυτός, έτσι. Θα είναι μόνιμο, έτσι, αυτό εδώ ακριβώς. Λοιπόν, πάμε. Έχω παίξει βέβαια και εγώ πιο πριν. Το μεγαλύτερο που έχω κάνει είναι αυτό, 24 χρόνια. Παραπάνω δεν άντεξα. Χρεοκόπησα. Και δεν. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε το πρώτο, αυτό λογικά. Ξεκινάς πάντα με 70.000. Και όλα σχετικά. Λοιπόν, 70.000. Λοιπόν, όταν κάνω κλικ, γίνεται pause το game. Από εκεί πέρα, εδώ πέρα πάνω δεξιά είναι τα fans, οι fans. Χρονολογία που περνάει. Εδώ πέρα γεμίζουν ας πούμε τα κυκλάκια και τα τετραγωνάκια. Και κάθε 4 είναι και μία week. 4 week είναι και ένα month. Έχει τα κλασικά 12-1. Λοιπόν, αυτό το panel εδώ πέρα είναι για τα games πιο πολύ. Όσο πιο μεγάλα είναι αυτά το design και το technology, οι αριθμοί. Γιατί καθώς θα φτιάχνουμε ένα game θα παίρνουμε κάποιους αριθμούς. Είναι και καλύτερο το game. Εδώ πέρα θα λέγεται το project, δηλαδή το game μας, τα bugs του game και το research που θα μας βοηθήσει να εξελιχθούμε σε καλύτερο engine, καλύτερο, πιο επικεντρωμένο ας πούμε προς μεγάλους, διάφορα πράγματα, διάφορα research, πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν στην πορεία του game. Θα τα δείτε κιόλας. Λοιπόν, εδώ είναι ο Ned, αυτός είναι ο Ned. Ένα maxi ξέμπαργο υπάρχει. Όπου και να πατήσει το δεξί, το ίδιο πράγμα βγάζει. Δεν υπάρχει δηλαδή διαφορά. Ακόμα και εδώ πέρα πάνω. Και εδώ πέρα, παντού. Και στο μαπίδιο, έτσι. Δεν είναι. Είναι απλό game. Ουσιαστικά ένα γραφικό έχει αυτό. Και μετά, καθώς προχωράμε, να μην σου πουλάρω και πολλά, είναι. Αλλάζει, ξέρω εγώ. Αλλάζει χώρο και όλα τα σχετικά. Πηγαίνει σε γραφείο, δεν είσαι γκαράζ μετά. Άμα γίνει CA, ας πούμε, δεν γίνεται να είσαι γκαράζ. Εντάξει, καφρίλα, ξέρω. Και έτσι, λοιπόν, πάμε να δούμε. Τη μόνη επιλογή που υπάρχει, developing game. Big topic. Θα κάνουμε ένα. Υπάρχουν δεξί πόσα topic, έτσι.
αρχή δεν υπάρχουν και είναι 4 μόνο. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα medieval RPG. Λοιπόν, action adventure RPG, RPG. Και θα είναι στο PC. Αν και αξίζει να σημειωθεί, ξέρω εγώ ότι 56% είναι G64. Δεν ξέρω ούτε καν τους είχα ακουστάω αυτούς τους υπολογιστές. Δηλαδή δεν ήξερα καν ότι υπάρχει κάτι τέτοιο πράγμα. Και είναι παλιά, μάλλον το χρησιμοποιούσαν περισσότερο. Θέλουμε εμείς να το κάνουμε για PC. Και θα βάλουμε name Dark Times. Dark Times. Και θα είναι για PC, ναι. Λοιπόν, next. Fusion Selection. Θα είναι φυσικά και 2D, τουλάχιστον γραφικά, να μην είναι τώρα text based. Εντάξει, τι θα βγάλουμε τώρα, βιβλίο. Άζει. Και υπάρχουν γενικά διάφορες εκδόσεις, θα βγει μέχρι νομίζω V4. Υπάρχει και 3D γραφικά, υπάρχει και 3D stereoscopic, έτσι. Που είναι το τελευταία τεχνολογία που υπάρχει τώρα. Λοιπόν, start development. Και βλέπετε εδώ πέρα, δηλαδή πήρε το δίπλο. Εδώ πέρα το design και technology που παίρνει. Όσο πιο υψηλά είναι αυτά, αυτή η αριθμή, ξέρω εγώ, είναι τόσο καλύτερο το game. Λοιπόν, επειδή θα είναι RPG και όλα τα σχετικά, θα έχει... το gameplay δεν μας ενδιαφέρει και πολύ, έτσι πιστεύω. Story πιο πολύ. Και το engine να μην είναι σάπιο, έτσι να είναι λίγο καλό. Λοιπόν, πάμε. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Τώρα θα πάμε, θα μας δείξει σε ένα άλλο στάδιο. Παίρνει τα λεφτά μας. Εδώ πέρα περνάνε οι εβδομάδες. Κάθε εβδομάδα που περνάει είναι φράγκα. 8.000 λέει τη εβδομάδα. Δεξί για το PC. Ό,τι να είναι, ξέρω. Λοιπόν. Level design. Θέλουμε βασικά artificial intelligence για να έχει τους NPC. Από εκεί και πέρα. Level design, εντάξει, kill και dialogues λίγο λιγότερο. Καλό είναι, καλό πρέπει να είναι. Λοιπόν, ok. Ναι, 8.000 είναι υπολογιστής και το φωτιστικό, έτσι. Και τώρα θα πάμε στο τρίτο στάδιο, το οποίο είναι world design, graphic και sound. Και εδώ πέρα επιπλέον μπορείς να διαλέξεις επιπλέον πράγματα άμα βάλεις, γιατί θα φτιάξεις, πιο μετά θα φτιάξεις ένα engine δικό σου και θα έχεις επιπλέον επιλογές εδώ πέρα. Οπότε μπορείς να βάλεις διάφορα πράγματα. Από εκεί και πέρα, λοιπόν, θα βάλουμε world design, να είναι έτσι λίγο έτσι μεγάλος ο κόσμος, ξέρω εγώ, έτσι προσεγμένος. Τα γραφικά όχι τόσο, εντάξει. Και ήχο για το έτσι environment, να έχει λίγο μουσική απόκρουση. Λοιπόν, κομπλέ όλα, ok. Και συνεχίζουμε και είμαστε στο τέλος τώρα. Εδώ βλέπετε και τα bugs που υπάρχουν. Καλώς ο Ned. Λοιπόν, θα φτιάχνει τα bugs. Βάλε ρε Ned κανένα technology. Καλό είναι να υπάρχει μια ισορροπία σε αυτά τα δύο. Βγαίνει πιο επιτυχημένο το game. Λοιπόν, finish. Και μας δείχνει εδώ πέρα κλασικά τα experience. New topic, new combo, great combo. Great combo είναι πολύ καλό να στο βγάζει. Βοηθάει το game αρκετά. Δηλαδή να σου έχει αυτά τα bonus και είναι καλό, καλή φάση, ξέρω. Να σου nerd. Λοιπόν, release the game. Release. Πάμε. Game review. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα υπάρχει το game review και όλα σχετικά, τα οποία είναι 4 περιοδικά διαφορετικά, τα οποία σου δείχνουν μια αλφα βαθμολογία, έτσι. Μια χ, sorry. Λοιπόν, Star Games μας δίνει 7. Ένα εξάρι από Reformed Gamer. Quirky but good, λέει. Και ένα εφτάρι. Game Hero, αλλά και ένα εξάρι. 7-6. Καλά είναι. Source Potation. Εντάξει, για αρχή είναι ένα καλό βήμα, πιστεύω. Ένα καλό βήμα. Βέβαια, εγώ τις πρώτες φορές έκανα κάτι συνδυασμού, ας πούμε, review 1-3, 3-1, τέτοια. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, θα είμαι Dark Times. The game received favorable reviews, έτσι. Εννοείται. The game fans quickly, έτσι. Monthly cost, 8.000 για το PC, έτσι. Και τα μολύβια εδώ πέρα. First week of sales.
Είμαστε 29 στα charts. Έτσι. Είναι καλό αυτό. Λοιπόν, οκ. Okay. Fans, Dark Times, Χαζαξφές, 36 fans, παιδιά. 36 fans. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα λεφτά που παίζουν, που παίρνουμε. 18,1K, 19 fans, οι fans μας. No. Sales record, παιδιά, κάναμε. Dark Times has achieved a company sales record with over 10,000 units sold. Καλά, εντάξει, αυτά τα νούμερα είναι μικρά ακόμα. Θα δείτε μετά δηλαδή τι γίνεται. Και ακόμα δηλαδή που δεν έχω δει και εγώ, έχω ακούσει κάτι για 180 εκατομμύρια και όλα τα σχετικά, δηλαδή απίστευτα ποσά που δεν, εγώ έχω φτάσει μέχρι ένα δεκάρι και εκεί καλά αυτό. Λοιπόν, οκ, okay, ελπίζω να το ξεπεράσω τώρα το δεκάρι, τι να πω. Λοιπόν, αυτό που έπαθα είναι βασικά ότι δεν πρέπει να σταματάς ποτέ να κάνεις game, γιατί άμα δεν κάνεις game, ακόμα και μούφα άμα είναι το game, σου φέρνει κάποια επιπλέον λεφτά, έτσι. Λοιπόν, άρα υπάρχουν αυτές τις τρεις επιλογές πλέον. Υπάρχει το research, το οποίο είναι θα κάνεις μετά, μπορείς να κάνεις custom game engine, τα οποία τα RP είναι research points, έτσι. Και από εκεί πέρα μπορείς να κάνεις research σε new topics, δηλαδή εδώ άπειρα υπάρχουν. Άπειρα, έτσι, άπειροι συνδυασμοί. Λοιπόν, και εδώ πέρα υπάρχει και το game history. Τα games που έχεις βγάλει. Ένα game έχω βγάλει, 6,5 αυτό, κομπλέ. Λοιπόν, άρα φτιάχνουμε ακόμα ένα καινούργιο game τώρα, το οποίο θα είναι military. Military, ναι. Simulation, military simulation. Θα λέγεται military simulation. Κάτι σαν να πούμε το άρμα ή κάτι, ναι, όχι Battlefield. Εντάξει. Άρα θα είναι το Άρνα. Άρνα 1. Έτσι. Λοιπόν, big platform, PC. Έτσι. PC. Next. Και εντάξει, σου κοστίζουν, ξέρω εγώ. Δεν την πιστεύω και πριν. Σου κοστίζουν κάποια φράγκα σε κάθε στάδιο. Παίρνουν κάποια φράγκα. Λοιπόν, next. Δύο αντιγραφικά φυσικά, ναι. Αναγκαστικά, αφού δεν υπάρχει κάτι άλλο. Το text είναι πολύ μουφάρα, δεν το ψάχνετε καν. Λοιπόν, engine. Simulation, έτσι. Λοιπόν, θέλουμε. Δεν θέλουμε quest. Φυσικά. Φυσικά δεν θέλουμε quest. Θέλουμε το engine, άρα και αυτό. Μην σας πω να βάλω περισσότερο το engine. Και λιγότερο το gameplay. Ναι. Εντάξει, θα δούμε, θα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, οκ. Τα research points μαζεύονται. Research market λέει. Λέει και καλά ότι το G64, αυτή εδώ γκουμπούτσα, έχει ξεπεράσει σε πωλήσεις και όλα σχετικά το PC sector. Αν και μετά δεν θα υπάρχει πλέον καν αυτό, γιατί δεν, όπως και πλέον στα δικά μας χρόνια, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα καν, υπάρχει το PC, έχει μείνει. Τέλος πάντων, λοιπόν, οκ. Might spell the end of competing hardware manufacturers. Οκ. Λοιπόν, ο Ned φτιάχνει το game. Λοιπόν, stage 2, έτσι. Military simulation. Artificial intelligence θα έχει πάλι. Ουσιαστικά simulation, ξέρω εγώ. Το level design θα είναι μέτριο. Ναι. Θα βάλουμε μετά το world. Οπότε εντάξει, φομπλέ. Οκ. Πάρε τερλέκι τις σημειώσεις σου. Κάνε τα δικά σου. Φτιάξε εκεί η μαύρη κονσόλα. Κάνε τα δικά σου. Λοιπόν. Graphic, world design, sound. Λοιπόν, world design θα έχει πάλι κλασικά, αναγκαστικά. Το ίδιο πράγμα βασικά, θα τα αφήσω αυτά. Πιστεύω να βγει κάτι άλλο. Άμα πάρει άσο και 3 και 2, κλάψτα. Θα χρεοκοπήσουμε την αρχή. Game of the market, λέει 125.000 πωλήσεις, λέω 17.000 units πωλήθηκαν. 125.000 δολάρια, τι είναι αυτά, δεν ξέρω, ευρώ, τι είναι. Λοιπόν, οκ.
Okay. Τα έφτιαξε τα bugs. Πάλι ακόμα ένα design. Έλα. Δεν. Λοιπόν, finish. Για να δούμε. Λοιπόν, 15. New record. New record, παιδιά. New record. Και είναι και great combo, ναι. Είναι military simulation. Είναι καλή φάση. Ned Nerd. Τρελός είναι. Λοιπόν, release game. Για να δούμε τι έκανες, ρε τρελέ. Ναι, reviews. Για να δούμε. Λοιπόν, θα σου δίνει και τα reviews, δεν τα κλασικά, τα ξέρετε. Οκ. Όπα, το δικάρι το είδα. Όπα, το δικάρι το είδα, παιδιά, να βοηθεί. Ω, very enjoyable. Έλα, έλα, ένα εγκαρί. Εντάξει, έχω τρομοκρατηθεί, ρε. Τι με το χαλάει ο άλλος τώρα, 7, ρε, φίλε. Έλα, εντάξει, καλά. Ήταν το 9, ήταν πανέμορφο. Ήταν informed gamer, μάλλον ξέρει, είναι ενημερωμένος, ξέρει. Τώρα εντάξει, τι να πω, οι άλλοι δεν είναι. Beautiful, εντάξει, τι beautiful. Έλα, close. Έχω βγάλει εκεί αρμαγέδον ολόκληρο. Λοιπόν, industry news, industry. Λοιπόν, invento. Invento, όχι Nintendo, invento. According to the Japanese company, Invento is planning to launch its very own home gaming console. Invento is known for the widely successful arcade game Donkey Kong. King Kong, κάπως έτσι λεγόταν, ναι. Είμαι σίγουρος πάντως ότι είχε Donkey εδώ πέρα, νομίζω ήταν. Ναι. Τώρα για το King Kong δεν ξέρω. King Kong μήπως όχι, δεν ξέρω, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Αλλά όντως υπάρχει αυτό, λέει ναι. Main industry experts doubt that the home gaming consoles would take off, but we are rigged, eager, δεν ξέρω που διαβάζετε, to see what Nintendo will deliver. Δηλαδή, τι θα φτιάξουν. Nintendo, Nintendo είναι πολύ πρωτοποριακή η εταιρεία, οπότε δηλαδή και το Kinect, η τελευταία τεχνολογία που υπάρχει τώρα στις κονσόλες, Kinect λέω, λέγοντας το motion movement και όλα τα σχετικά, είναι από το Nintendo. Πρώτο ήταν το Wii, νομίζω, ναι. Λοιπόν, okay. Άρνα. Hi there, I just finished Άρνα and I love your work. Ah, I'm in the contact business and we could use skills like yours. Α, είναι τα contract αυτά τώρα. Τα contract, αυτά είναι άμα είσαι δύσκολη θέση, πούμε, δηλαδή άμα είσαι δύσκολη θέση πρέπει, σου λέει, ξέρω εγώ, πρέπει να μαζέψεις σε 5 weeks μέσα 10 τέτοια και 2 τέτοια. Ωραία, δηλαδή 10 τέτοια και 2 τέτοια μέσα σε 5 weeks. Εντάξει, έλα, θα το πάρουμε ένα τέτοιο, να δοκιμάσουμε τώρα, σαν να δοκιμάσουμε, έλα, 5 weeks. Έλα, πάμε, accept. Πρέπει να τα πάρω όλα τώρα, μπαμ. Έλα. Έλα, εντάξει, κομπλέ. Παπ και έγινε, ας πούμε, contract successful. 13.000, εντάξει, είναι όταν είναι για δύσκολες εποχές. Ώρα δεν παίζουν φράγκα. Λοιπόν, Jason here, client that the contract was complete successful, εντάξει, κομπλέ. Ευχαριστώ. Από εκεί και πέρα θα κάνουμε ακόμα ένα. Λοιπόν, κάνουμε ακόμα ένα γκυμάκι, το οποίο θα είναι Space Adventure, παιδιά, έτσι. Ωραίο θα είναι, έτσι κάτι σαν το Dead Space. Θα βάλω Dead Space. Alive Space εγώ θα βάλω. Alive Space, έλα, λοιπόν. Big Platform, PC φυσικά. Next. Start Development. Άντε, τρελέ, Ned. Άντε. Λοιπόν, Adventure, έτσι, εμείς θέλουμε Quest, άρα gameplay, εντάξει, τόσο engine, ξέρω εγώ, καλά είναι εδώ. Το θέλουμε το engine πολύ. Δεν ξέρω, λοιπόν, όλα έτσι κι αλλιώς προσχεδιασμένα θα είναι, ξέρω εγώ. Λοιπόν, αλλά δεν πειράζει, το βάλουμε εδώ πέρα. Α, και δεν ξέρω. Λοιπόν, οκ. Okay. Άρνα είναι ακόμα πουλάει. Τα καλά τα bugs βγήκαν από την αρχή. Λοιπόν, artificial intelligence δεν θέλουμε πολύ. Level design θέλουμε. Για θέλουμε level design full. Και dialogues όχι τόσο. Λοιπόν, οκ. Okay. Για να δούμε. Ο τρελός ο Ned.
Θα τα φτιάξει όλα πιστεύω, θα φτιάξει τρελά games. Λοιπόν, world design θα είναι φυσικά full. Graphic θέλουμε, γιατί παιδιά είναι venture, μπορεί να έχει λίγο γραφικό και λιγότερο ήχο, εντάξει, είναι basic sound, εσφαιρές είναι τα πρώτη ήχη, πρώτη blind mind. Λοιπόν, okay. Then Vendor has confirmed recent rumors and announced their plans to release a new home gaming console called TES. Okay. Θα έχει χειριστήρια, λέει, ιστορίες, καλή φάση. Φίλες, 144.000 κάπα, τώρα δείξω, 144.000 ευρώ θα τα λέμε εμείς, γιατί είμαστε στην Ευρωπή. Ευρώ λοιπόν, ok. Finish. Έλα, βάλε εγώ μένα, έλα, εντάξει, κομπλέ, finish. Για να δω πώς θα πήγε αυτό το game. 11.7. New combo, new topic, όχι great combo, πώς και. Καλή φάση. Λοιπόν, ο Ned πρέπει να ανέβει. Release game. Για να δούμε τι θα κάνει ο Ned, ο τρελός. The further views for our newly released game, Alive Space Game In. Oh. Μέτρα θα το βγάλουν, ναι. 6. 4. Πω, με μηδέλησαν. 6. 3, ξέρω εγώ. Έλα. Εντάξει. Κοιτάξτε, εντάξει, τώρα πεντάρι. Εντάξει, ένα πεντάρι πήγε. Δεν πειράζει καθόλου. Λοιπόν, φτιάξουμε άλλο game, το οποίο θα είναι sports. Τι καλύτερο από ένα ποδοσφαιράκι εκείνες τις εποχές, τα καλά τα ποδοσφαιράκια. Φυσικά και θα είναι simulation και θα λέγεται Soccer Times. Soccer Times. Λοιπόν, big platform, PC. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, ok, κομπλέ. Πάμε, next. Version 1 αναγκαστικά πάλι. Start development. Λοιπόν. Soccer Times. Θα το βάλουμε gameplay φυσικά. Αρκετό. Story όχι και τόσο. Engine κομπλέ. Yeah. Α, τα local news. Α, για το interview, θέλουν interview. Θα τους δώσουμε. Εντάξει, κομπλέ, ok. Έτσι και όλα θα γίνει και διαφήμιση. Θα δει, δηλαδή ένα hype θα βγάλει εδώ πέρα. Είναι η διαφήμιση. The interviews will be published soon, ok. Θα διαβάσουμε και τι είπαμε, έτσι. Λοιπόν, Stalcom. Local startup. Να, τα local news. The company has already published 3 games and is working hard on their next. Ok. Nerd. Sports simulation game, έτσι. Small local companies. Τι companies εδώ πέρα σε απόγευμα. Exciting new industries. All the best of luck to Stalcom TM. Ok, thanks. Λοιπόν, hype, να το. Αυτό είναι η διαφήμιση. Και το marketing και το όλα σχετικά, δηλαδή συμπεριοδικά, σε demos, σε οτιδήποτε. Artificial intelligence θέλουμε. Να κινούνται έτσι τα παιχτάκια λίγο έτσι για να μην. Level design, dialogues, κουμπλέ, ok. Και όσο πάει, ανεβαίνει και το hype, έτσι. Alive Space ακόμα πολύ σκάλι. Λοιπόν, Soccer Time, Sports Simulation. Θα το βάλουμε gold design, ναι. Και graph και sound, εντάξει, κουμπλέ, ok. Εντάξει, και τα bug, τα μαζεύει όλα στο τέλος. Beta testing θα γίνει στο τέλος. Έλα, να το κάνει beta testing τώρα. Τρέχει εντολές. Έτσι. 12. Έτσι. Φτάνει. Finish. Today the new game platform test by Nintendo has been released. Από την Nintendo, έτσι πάλι. Λοιπόν. Soccer Times. New topic, new combo, great combo. Φυσικά, έτσι. Ποδοσφαιράκι και simulation δεν παίζει να μην πάει. Λοιπόν, graphic 1,
Ανεβήκαμε level 2, παιδιά, στο graphic. Ναι, ναι, level 2, ναι, ναι. Έχει αποκτήσει πλέον τρελές προσβάσεις, προβασιμότητες και στα χακαρίσματα και σε όλα. Λοιπόν, release game, πάω. Σε μια μαύρη οθόνη τα κάνει όλα. The first views, πάμε, ok, oh. Πάλι φλασάρο δικάρα, αλλά δεν μας απογοητεύει στο τέλος. Oh, το ένα πολύ. Has its moments. Από inform gamer. 6. Καλό είναι και το 6, ε. Εντάξει, εντάξει, μέτρο και μέτρο και μέτρο και. So, this is great combination. Combination. Λοιπόν. Ok, close. Λοιπόν. Και να τις πωλήσεις στο Soccer Times. Game of the Market, 62.000 πούλησε το Alive Space, έτσι. Ok. Έχουμε ήδη αποκτήσει 375 fans και αρκετά λεφτά, μπορώ να πω, έτσι. Και έχουμε, μπορούμε να κάνουμε research για διάφορα πράγματα. Διάφορα πράγματα. Και θα κάνουμε research για μια engine. Για μια engine θα βγει και θα φτιάξουμε ένα πολύ σωστό engine. Ένα πολύ σωστό engine. Λοιπόν, αυτά, research complete, you have successfully researched custom game engine. Από εκεί πέρα, gamepad. Από εκεί πέρα, για να δούμε, μπορούμε να κάνουμε μόνο το gamepad, μόνο δεν υπάρχει, άρα κάτι σαν... γιατί μετά θα σου βγάλει, ας πούμε, για βίντεο, για πολλά θα σου βγάλει εδώ πέρα, ας πούμε, να φτιάξεις μια σωστή engine, αλλά ακόμα μάλλον, ό,τι φαίνεται είναι νωρίς. Οπότε θα κλείσουμε το βιντεάκι εδώ πέρα και θα συνεχίσουμε άμα είναι στο part 2. Θα δούμε. Game of the Market και το Soccer Times πούλησε. Αυτά είναι. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.